Λοιπόν, αυτό είναι το τρίτο μέρος για να λύσετε το κύβο του Ρούμπικ. Σε αυτό το μέρος θα σας δείξω πώς να φτιάξετε την κίτρινη πλευρά. Λοιπόν, καταρχάς πρέπει να σχηματίσουμε το κίτρινο σταυρό. Θα χρειαστούμε μόνο έναν αλγόριθμο, αλλά υπάρχουν τρεις περιπτώσεις. Η πρώτη περίπτωση είναι το ανάποδο αγγλικό λάμδα. Το λάμδα θα πρέπει να μπει πάνω αριστερά, έτσι όπως το έχω εγώ. Θα εκτελέσουμε τον εξής αλγόριθμο. Μπροστά, δεξιά, πάνω, δεξιά ανάποδα, πάνω ανάποδα, μπροστά ανάποδα. Αλλά θα τον εκτελέσουμε δύο φορές. Μπροστά, δεξιά, πάνω, δεξιά ανάποδα, πάνω ανάποδα, μπροστά ανάποδα. Έτσι έχουμε σχηματίσει το σταυρό, το κύκλο. Η δεύτερη περίπτωση είναι να έχουμε μόνο μία τελεία. Γι' αυτό θα χρησιμοποιήσουμε πάλι τον ίδιο αλγόριθμο. Μπροστά, δεξιά, πάνω, δεξιά ανάποδα, πάνω ανάποδα, μπροστά ανάποδα. Απλά τώρα πρέπει να γυρίσουμε τον κύβο έτσι ώστε το ανάποδο λάμδα που σχηματίστηκε να μπει πάνω αριστερά. Και ξανακάνουμε τον ίδιο αλγόριθμο δύο φορές. Μπροστά, δεξιά, πάνω, δεξιά ανάποδα, πάνω ανάποδα, μπροστά ανάποδα, μπροστά, δεξιά πάνω, δεξιά ανάποδα, πάνω ανάποδα, μπροστά ανάποδα. Η τρίτη και τελευταία περίπτωση είναι να έχουμε μόνο μία γραμμή, ευθεία. Την κρατάμε έτσι όπως την έχω εγώ. Και εκτελούμε τον ίδιο αλγόριθμο, αλλά αυτή τη φορά μόνο μία φορά. Μπροστά, δεξιά, πάνω, δεξιά ανάποδα, πάνω ανάποδα, μπροστά ανάποδα. Έτσι καταφέραμε να σχηματίσουμε τον κίτρινο σταυρό. Λοιπόν, τώρα σκοπός μας είναι να βάλουμε όλες τις γωνίες στην κίτρινη πλευρά. Για να κάνουμε αυτό θα χρησιμοποιήσουμε τον πρώτο αλγόριθμο που μάθαμε για να βάζουμε τις γωνίες της άσπρης πλευράς στη θέση τους. Κρατώντας τις γωνίες μπροστά δεξιά κάνουμε τον εξής αλγόριθμο. Δεξιά ανάποδα, κάτω ανάποδα, δεξιά κάτω. Δεξιά ανάποδα, κάτω ανάποδα, δεξιά κάτω. Αυτή η γωνία μπήκε. Οπότε τώρα γυρίζουμε την πλευρά. Και εκτελούμε τον ίδιο αλγόριθμο μέχρι να μπει και αυτή η γωνία. Τώρα η τρίτη γωνία. Δεν υπάρχει περίπτωση να χαλάσουν οι δύο πρώτες στήλες του κύβου αν κάνετε τον αλγόριθμο σωστά. Οπότε τώρα έχουμε όλες τις γωνίες στη θέση τους. Αλλά ο κύβος δεν είναι φτιαγμένος. Το επόμενο μας βήμα είναι να βάλουμε τις γωνίες στην ακριβή τους θέση. Ψάχνουμε δύο γωνίες με τα ίδια χρώματα στην ίδια πλευρά. Μπλε κόκκινο δεν μας κάνει. Κόκκινο πορτοκαλί δεν μας κάνει. Πορτοκαλί μπλε δεν μας κάνει. Πράσινο πράσινο. Αυτές τις γωνίες θα τις βάλουμε στην πίσω πλευρά και θα κάνουμε τον εξής αλγόριθμο. Δεξιά ανάποδα, μπροστά, δεξιά ανάποδα, πίσω δύο φορές, δεξιά, μπροστά ανάποδα, δεξιά ανάποδα, πίσω δύο φορές, δεξιά δύο φορές. Τώρα, όπως παρατηρείτε, όλες οι γωνίες έχουν μπει στη θέση τους. Λοιπόν, τώρα το μόνο που μας μένει είναι να βάλουμε αυτά τα κομμάτια στη θέση τους. Υπάρχουν δύο περιπτώσεις, τρεις για την ακρίβεια. Είτε να έχετε μία πλευρά φτιαγμένη, είτε να μην έχετε καμία. Στην περίπτωση έχουμε την πλευρά μπλε φτιαγμένη. Αυτή την πλευρά θα τη βάλουμε από πίσω. Και θα δούμε. Το κομμάτι μπροστά είναι κίτρινο πορτοκαλί. Άρα πού θέλει να πάει? Στην πορτοκαλί πλευρά. Δεξιά. Άρα για να φτιάξουμε τον κύβο θα κάνουμε αυτόν τον αλγόριθμο. Μπροστά. Δύο φορές.
ένα λεπτό, συγγνώμη, μπροστά 2 φορές, πάνω ανάποδα, δεξιά ανάποδα, αριστερά, μπροστά 2 φορές, δεξιά, αριστερά ανάποδα, πάνω ανάποδα, μπροστά 2 φορές. Και όπως βλέπετε ο κύβος έχει φτιαχτεί. Ωστόσο υπάρχει περίπτωση το μπροστινό κομμάτι να πηγαίνει στην αριστερή πλευρά. Σε αυτή την περίπτωση θα χρησιμοποιήσουμε τον ακριβώς αντίθετο αλγόριθμο. Μπροστά 2 φορές, πάνω, δεξιά ανάποδα, αριστερά, μπροστά 2 φορές, δεξιά, αριστερά ανάποδα, πάνω, μπροστά 2 φορές. Οπότε φτιάξαμε πάλι το κύβο. Αλλά υπάρχει ακόμα μία περίπτωση. Να μην έχουμε καμία πλευρά φτιαγμένη. Οπότε τώρα θα βάλουμε μία τυχαία πλευρά πίσω και θα κοιτάξουμε το μπροστινό κομμάτι. Πού θέλει να πάει? Αριστερά. Άρα θα κάνουμε το δεύτερο αλγόριθμο. Μπροστά 2 φορές, πάνω, δεξιά ανάποδα αριστερά, μπροστά 2 φορές, δεξιά αριστερά ανάποδα, πάνω, μπροστά 2 φορές. Τώρα θα πρέπει να έχουμε μία πλευρά φτιαγμένη. Στην περίπτωσή μας η πράσινη. Οπότε τη βάζουμε από πίσω και εκτελούμε τον αλγόριθμο. Όποιας περίπτωσης χρειάζεται. Σε αυτή την περίπτωση είναι για την αριστερή πλευρά. 2 φορές μπροστά, πάνω, δεξιά ανάποδα, αριστερά, 2 φορές μπροστά, δεξιά, αριστερά, ανάποδα, πάνω, μπροστά 2 φορές. Αυτό ήταν το βίντεο για το πώς να λύσετε το κύβο του Rubik 3x3.